Παρουσία του στρατηγού της 12ης Μηχανοκίνητης Μεραρχίας Πεζικού Παναγιώτη Φαραντάτου πραγματοποιήθηκε στο στρατόπεδο Κανδυλάπτη η επίσημη τελετή λήξης της εκπαίδευσης των αξιωματικών του Κατάρ. Στην τελετή παραβρέθηκαν τοπικοί φορείς του Εύρου αλλά και στελέχη των ενόπλων δυνάμεων από όλα τα σώματα. Η εκδήλωση ξεκίνησε με την επίδειξη των οπλικών συστημάτων καθώς και των αρμάτων Λέοπαρτ και άλλων αρμάτων μάχης από τους αξιωματικούς του Κατάρ. Κατά τη διάρκεια των 10 εβδομάδων του προγράμματος εκπαίδευσης, οι αξιωματικοί εκπαιδεύτηκαν σε αντικείμενα τεθωρακισμένων και πυροβολικού. Έπειτα, αφού ακούστηκαν οι εθνικοί ύμνοι και των δύο χωρών, ο εκπρόσωπος του ελληνικού στρατού χαιρέτησε τους αξιωματικούς και τους μίλησε για τη σημαντική εκπαίδευση και τις γνώσεις που έλαβαν πάνω στα ελληνικά οπλικά συστήματα. Ο κύριος Φαραντάτος σε δηλώσεις του μίλησε για μια καταπληκτική συνεργασία που ευελπιστεί να συνεχιστεί και στο μέλλον και που ευνόησε όχι μόνο γενικά την Ελλάδα αλλά και την πόλη της Αλεξανδρούπολης. Σήμερα ολοκληρώθηκε η εκπαίδευση 49 στελεχών των ενόπλων δυνάμεων του Κατάρ μετά από 10 εβδομάδες στους εξομοιωτές των αρμάτων Λέοπαρντ αλλά και στο πεδίο. Μια εκπαίδευση ιδιαίτερα απαιτητική και εντατική, την οποία η χώρα του Κατάρ εμπιστεύτηκε στις ελληνικές ενόπλες δυνάμεις. Αυτό αποδεικνύει το υψηλό επίπεδο εκπαιδεύσεως στο οποίο βρίσκεται και εκτίμησης στο οποίο βρίσκονται οι ελληνικές ενόπλες δυνάμεις. Μια συνεργασία που αποτελεί κοινή θέληση των δύο Υπουργείων Άμυνας, του Κατάρ και της Ελλάδος, να συνεχιστεί και σε άλλα πεδία και σε άλλο χρόνο. Τα 20 βέβαια στελέχη του Κατάρ θα συνεχίσουν την εκπαίδευσή τους για άλλες 6 εβδομάδες μέχρι 19 Ιουνίου. Η εκπαίδευση αυτή, εκτός της ανταλλαγής εμπειριών και των ωφελημάτων τα οποία είχε σε στρατιωτικό καθαρά επίπεδο, είχε και ευρύτερα ωφέλη και για την πόλη μας, αφού αναζωογόνησε την αγορά, τα καταστήματα, τα εστιατόρια κτλ. Ευχόμαστε από καρδιάς να συνεχιστεί και για πάρα πολύ καιρό ακόμα. Θέλω να ευχαριστήσω τους εκπαιδευτές του κέντρου, τον κύριο Μιλονάκη, για τη διαπραγμάτευση μεταξύ των δύο χωρών. Όλους τους στρατιωτικούς από τον στρατηγό μέχρι την κατώτατη βαθμίδα για την εκπαίδευση και τα μαθήματα που μας έκαναν και για κάθε βοήθεια που μας παρήχαν. Επίσης, να μην ξεχάσω να ευχαριστήσω όλους τους Έλληνες της χώρας, ιδιαίτερα τους πολίτες της Αλεξανδρούπολης για τη φιλοξενία που δεχθήκαμε, κάνοντάς μας να νιώθουμε σαν να είμαστε στο Κατάρ.